ή αλλιώς Μεγάλο Πεύκο, έφτασαν το 1925 οι Περαμιώτες. 250 σπίτια υψώθηκαν στη θαλασσινή αυτή τοποθεσία της Ελευσίνας, που το 1930 ανακηρύχθηκε κοινότητα. Τούτος ο τόπος έγινε πυρήνας ζωής με τα συστατικά που εκείνοι κουβάλισαν μαζί τους από την πατρίδα τους. Η Πέραμος βρισκόταν στο νότιο-ανατολικό τμήμα της Κιζικικής Χερσονήσου, πολύ κοντά στην πόλη Κίζικο. Το 1914, σύμφωνα με στατιστική του 1921, είχε 5.000 κατοίκους. Τη χρονιά αυτή ξεχύθηκαν στα χωριά της Μικράς Ασίας κύματα Τούρκων προσφύγων της Βαλκανικής μετά τον πόλεμο του 12-13. Το 1915 οι ίδιοι έκαψαν την Πέραμο. Η έντονη δραστηριότητα των κατοίκων στη γεωργία, ναυτιλία και ιδιαίτερα στην αλεία και σειροτροφία ήσαν τα χαρακτηριστικά της πόλης που χάθηκε. 3 μεγάλα σχολιά, 3 εκκλησιές και διοίκηση από εκλεγμένη δημογεροντία αποτελούσαν τον άξονα της ζωής των Περαμιωτών. Κύριο άθλημά τους η ελληνορωμαϊκή πάλη. Στη Νέα Πέραμο μετέφεραν ό,τι μπόρεσαν να κουβαλήσουν από πραμάτια, παράλληλα με τον δικό τους τρόπο ζωής. Από την φωτιά που μας έβαλαν οι Τούρκοι το 1914-15 και μετά που ήρθε και η καταστροφή, αναγκαστήκαμε να έρθουμε εδώ στην Ελλάδα. Η οποία Ελλάδα μας δέχτηκε άριστα, μας δέχτηκε με αγάπη και με συμπόνια και δημιουργήσαμε μόνοι μας, με την βοήθεια του κράτους, μια παροικία που λέγεται, ένας συνοικισμός που λέγεται Νέα Πέραμος Μεγαρίδος. Παράλληλα με αυτή την Νέα Πέραμο Αττικής Μεγαρίδος έχουμε δημιουργήσει και μια νέα άλλη Πέραμος στην Καβάλα, στο νομό Καβάλας. Είναι 17 χιλιόμετρα μακριά από την πόλη της Καβάλας και από εκεί ξεκινάει μια νέα ζωή για την περαμιώτικη αυτή μεγάλη ταλαιπωρία που έπαθε ο κόσμος στην καταστροφή του 22. Η Νέα Πέραμος ήταν κάπου 1000 σπίτια, είμαστε όλοι Έλληνες, δεν είχαμε ούτε ένα Τούρκο. Δεν ξέραμε ούτε τουρκικά. Ο πληθυσμός της παλιάς Πέραμου ήταν περίπου 5 με 5.500 κάτοικοι και είχαν ένα δικό της τρόπο ζωής, που αυτό εκδηλώθηκε και εδώ στις 2 νέες περιοχές της χώρας μας, της Ελλάδας μας, η Νέα Πέραμος Αττικής και η Νέα Πέραμος Καβάλα. Παντρευτήκαμε τον 15 οίκους από τη σχολιά μου πατριώτης στην Κούρη και κάναμε ένα ψήφτο σωματείο και μας βγάλανε επιτροπή να πάνε να βρούμε μέρους να κατοικήσουμε. Πήγαν προς τα μπροστά στον Νικόλαο, στη Σαλαμίνα. Δεν μας βρήκαν οι κουρίγοι να μην πάρουμε τα κτήματα. Φύγαμε κι εμείς με πιζινάκα και ήρθαμε εδώ. Είδαμε το μέρος είπαν είναι σφανδρουμένοι στην πορεία του. Βγήκαμε έξω, κάναμε μια συνδυάση να πούμε ψεύτικα εδώ πέρα. Από εκεί πήγαμε να πάμε στο αυτό του, πώς λέγεται, αποκατάσταση που λες, και εδώ καμία το λόγο ότι ζητάει μέρους καλό για να κατοικήσουμε. Μας έκαναν πεδαίγη και κάναμε το συνοικισμό. Εδώ. Πόσοι ήσασταν στην αρχή, πόσα άτομα? 200 οίκους. Και τα σπίτια τα φτιάξατε όπως θυμόσασταν τα δικά σας στην Πέραμο? Όχι. Μας τα έκανε του κράτους. Έρχεται και από Βαβής, ήρθαν οι παστόρ και αρχίσαν και φτιάγανε. Κάναμε το χωριό, ησυχάσαμε, μάθαμε και τα συμπτώματα, τα εδώ, σαλάσεις, πεατάλο, κατάλαβες, και αρχίσαμε τη δουλειά. Κάναμε κάτι ψυχτουλιχτάκια και όλα κάνουμε. Οι παλιοί περαμιώτες, το 80% των περαμιωτών εκεί ήταν ψαράδες. Και οπωσδήποτε έπρεπε να βρουν ένα παραλιακό χώρο, ο οποίος να βρίσκεται και κοντά στην πρωτεύουσα, ούτως ώστε αν πιάνουν ψάρια να μπορούν να τα διοχετεύουν μέσα εκεί. Και επέλεξαν αυτόν τον χώρο, ο οποίος ήταν ακατοίκητος τότε και άνοικε στα μοναστήρια. Και η αποκατάσταση την έδωσε με μεγάλη ευκολία. Πόσα στάδια πέρασε η Νέα Πέραμος μέχρι να φτάσει στη σημερινή της μορφή? Πράγματι, η Νέα Πέραμος πέρασε πολλές διακυμάνσεις.
Προπολεμικά, ξεκινώντας από το 1925 που ήρθαν οι πρώτοι εδώ, ήταν κάπου 200 τόσα άτομα, ξεκίνησαν δουλεύοντας σε ξένα καΐκια και μετά έφτιαξαν σιγά σιγά τα δικά τους καϊκάκια και πήγαιναν στο ψάρεμα. Πράγματι, προπολεμικά η Πέραμος, το γνωστό Μεγάλο Πεύκο τότε, είχε μια μεγάλη ακμή σαν παραθεριστικό κέντρο. Μπορώ να πω ότι πολλές μεγάλες φυσιογνωμίες και της πολιτικής αλλά και του πλούτου ήρχοντο στη Νέα Πέραμο προκειμένου να περάσουν τους 2-3 καλοκαιρινούς μήνες. Δεν υπήρχε σπιτάκι που να μην ενοικιάζεται. Μετά θυμάμαι ότι μέχρι το 1950, περνώντας την κατοχή βεβαίως, δεν έφυγε κανένας από τη Νέα Πέραμο να πάει σε κάποιο άλλο μέρος. Άρα ο χώρος αυτός εδώ ήταν κατάλληλος και προσοδοφόρος. Με την εξέλιξη των πραγμάτων, η Νέα Πέραμος άρχισε να βελτιώνεται. Και είπα προηγουμένως για το 1950, ήθελα να αναφερθώ ότι οι κάτοικοι της Νέας Πέραμου μέχρι τότε δεν είχαν φτάσει ποτέ τους 1000, ήταν παρά 5. Δηλαδή παρά 5.000. Σήμερα πρέπει στη Νέα Πέραμο να έχουμε μονίμους κατοίκους γύρω από τους 7 με 8.000 κατοίκους. Υπάρχει μια μεγάλη ανάπτυξη και ειδικά την τελευταία τριετία που άρχισε να βελτιώνεται η θάλασσα, η οποία είχε ρυπανθεί πάρα πολύ από τις βιομηχανίες και από το κερατσίνι, με το κλείσιμο ορισμένων βιομηχανιών ή με τα μέτρα που έλαβε η καινούργια κυβέρνηση, η θάλασσά μας έχει βελτιωθεί κατά 50 με 60% και φτάνει στο στην παλιά της Έλλη. Η ζωή αναπτύσσεται, η θαλάσσια ζωή, όταν λέμε τα ψάρια επανέρχονται εκείνα που υπήρχαν, διότι εδώ πέρα είναι ένας πλούσιος κόλπος, ένα λιβάρι, όπως το λένε, ας πούμε, ο χαρακτηρισμός του χώρου που κάνει πολλά ψάρια, στην Ψαράδικη. Τώρα βλέπουμε ότι και ψάρια υπάρχουν και η θάλασσά μας είναι πεντακάθαρη και σε μία διετία, τελειώνοντας και το έργο του Ακροκέραμου, που θα γίνεται η διοίκηση των λιμάτων, η θάλασσά μας θα επανέλθει τουλάχιστον 90 με 95% στην παλιά Έλλη, που θα είναι και πλούσια και καθαρή. Και πιστεύουμε και στην ανάπτυξη του τουρισμού στην περιφέρειά μας. Η αλληλεία ήταν και η κύρια τέχνη δουλειάς που έφεραν μαζί τους. Τα πρώτα χρόνια το 90% των κατοίκων ζούσε με το ψάρεμα. Αργότερα, με τη δημιουργία της βιομηχανικής ζώνης στην Ελευσίνα, πολλοί στράφηκαν σε αυτήν. Έχει διατηρηθεί όμως μέχρι σήμερα η γιορτή της Στράτας. Μια γιορτή που γίνεται κάθε Σεπτέμβρη και συμβολίζει τις μέρες χαράς, όταν τα καΐκια φορτωμένα ψάρια επέστρεφαν στην παλιά Πέραμο και γέμιζαν τον τόπο πλούτο. Οι γονείς σου έφεραν την τεχνική της ψαρικής από την Πέραμο. Θα θέλαμε να μας πεις πώς πέρασε αυτή η τεχνική σε σένα και πώς δουλεύεις τον τρόπο δουλειά σου. Ναι, οι γονείς μου ήταν από την παλιά Πέραμο, που ήταν το γιος σαν Τούρκοι, ήρθαν εδώ, φέρανε αυτή την τεχνική. Από μικρός παρακολούθησα την ψαροσύνη, μου άρεσε και όταν άρχισα να αισθάνομαι λίγο πιο μεγάλος, πήγαινα μαζί με τον πατέρα μου. Είμαστε 4 αδέρφια, τα οποία έχουμε πέσει με ζήλο σε αυτή τη δουλειά, την αγαπήσαμε πάρα πολύ, γι' αυτό και έχουμε αυτοδημιουργηθεί μόνοι μας. Επειδή είμαστε ερωτευμένοι, μπορώ να πω, με τη δουλειά μας και από ό,τι βλέπω δεν πέσαμε έξω, έχουμε πάει πάρα πολύ καλά, αλλά όχι μόνο εμείς. Όσοι αγάπησαν το επάγγελμα αυτό, όλοι οι άνθρωποι αυτοί έχουν αυτοδημιουργηθεί. Από εκεί η τεχνική, θα σας πω για την τεχνική, η τεχνική είναι πάντα η ίδια, αλλά με άλλες συνθήκες εργασίας σήμερα. Τότε εκεί δουλεύανε με τα χέρια και με τα κουπιά που δεν υπήρχαν μηχανές και ένα γρηγρί αποτελείται από 30 άτομα και πάλι η κόπωση υπήρχε. Σήμερα το ίδιο γρηγρί και πιο μεγάλο, πολύ πιο μεγάλο, μπορεί να το ολοκληρώσει με 10 ανθρώπους και δίχως να κουράζονται καθόλου. Ο τρόπος εργασίας έχει αλλάξει, διότι τότε σας είπα και πριν ότι δουλεύαμε με τα χέρια και σήμερα έχουν βγει τα μηχανήματα, τα αυτόματα, τα οποία
μία εργασία που αποτελείται από 15 άνθρωπες σε ένα καΐκι, σήμερα την κάνουν 5. Η μητέρα μου ήταν του σπιτιού γυναίκα, όπως συνήθως όλες μας. Λοιπόν, χείρεψε νέα, 4 παιδιά. Δεν μπορώ να πω. Ο πατέρας μας σκοτώθηκε στους Τούρκους και μας άφησε 4 παιδιά. Είχαμε ένα θείο πολύ καλό, ο αδερφός της. Μας συντήρησε, μας μεγάλωσε μέχρι που μας πάντρεψε. Τα κορίτσια. Και ένα αγόρι έμεινε, ο αδερφός μου. Περάσαμε καλά στα χέρια του. Δεν είχαμε παράπονο. Από το θείο μου. Συγγνώμη, θυμόσαστε κάτι από τη ζωή σας στην πέρα μου? Τι να θυμηθώ, παιδί μου, αυτή τη ζωή μου. Πώς ζούσαν οι γυναίκες τότε? Ζούσανε πριν δεν θυμάμαι εγώ τώρα, πριν περνούσαν πολύ καλά. Πανηγύρια, αντισήματα, όλες τις γιορτές. Τα Γεωργιού χορεύανε όλες, το χορό. Το Πάσχα, 3 μέρες από το Πάσχα, πάλι χορός. Έξω πηγαίναμε, είχαμε φανερωμένη εκκλησία και πηγαίνανε όλες και χορεύανε. Και εκεί και στο χωριό. Περνούσαν πολύ καλά. Μετά τον πόλεμο. Συγγνώμη, όταν ήρθατε εδώ, η μητέρα σας τι σας δίδαξε από την πέρα μου? Τι μεταφέρατε μαζί? Μαζί φέραμε την καλοσύνη, την αγάπη. Τα εργόχειρα, τη δουλειά. Την αγάπη ένας στον άλλον. Με καταλάβατε. Αυτά μας δίδαξε η μητέρα μας. Τι ακριβώς κάνει ο Σύλλογος για να διατηρήσει κάποια έθιμα από την πέρα μου? Έχουμε αρκετά έθιμα. Πρώτο και καλύτερο είναι το πανηγύρι του Άγιου Γιώργη. Ξεκινάμε με μια αρτοκλασία, γίνεται η περιφορά της εικόνος, η συνεχεία τις απογευματινές ώρες έχουμε ένα πολύ ωραίο χορευτικό, αξιόλογο, εκτός από τους περαμνιώτικους χώρους που έχουν μάθει και σχεδόν όλη της Ελλάδος. Και χορεύουν όλους τους χώρους. Κάνουμε μια εξέδρα, φέρνουμε καθίσματα πάρα πολλά και έρχεται πολλοί κόσμος. 5 με 6.000 κόσμος έρχεται κάθε χρόνο. Εν συνεχεία αναβιώσαμε τα 60 χρόνια της προσφυγιάς. Παλιές αναμνήσεις από τους παλιούς για να μάθουν και οι νέοι την παλιά πέρα μου. Ο σκοπός του Συλλόγου που έγινε από το 1959 είναι αυτός. Να αναβιώσουμε τα ήθη και έθιμα της παλιάς πέρα μου. Για τους μεγάλους και να τα μαθαίνουν οι μικροί για να τα κρατήσουν σε όλες τις γενναίες αν είναι δυνατόν. Κάναμε μια έκθεση φωτογραφικού υλικού από την παλιά πέρα μου και από τη νέα. Κάναμε μια έκθεση στο κοινωνικό κατάστημα το καινούριο της Νέας Περάμου και αναβιώσαμε όλο το παλιό περαμιώτικο σπίτι. Κεντρώσαμε πολύ υλικό που μπορώ να πω ότι κοστολογείται σε εκατομμύρια αξίας γιατί είχε πάρα πολλές αντίκες. Είχαμε ορισμένα αντικείμενα που ήταν από το 1800 και μαγκάλια, ναργιλέδες, ταψά, ωραία υφαντά, σεντόνια, κουβέρτες, τις οποίες φτιάχνανε μόνες τους οι γυναίκες μας. Εκεί, οι γυναίκες μας όχι βέβαια, οι γιαγιάδες μας. Γιατί εγώ ήρθα μικρός στα Φασκιά. Ήρθα 3 μηνών εδώ, στην Κούλουρη, και το 25 ήρθαμε εδώ. Σήμερα οι περαμιώτες μιλούν με πάθος για την παλιά πατρίδα. Οι μεγαλύτεροι κατάφεραν να περάσουν στους νεότερους τον ιστό της καταγωγής τους. Κατάφεραν τη χαμένη πατρίδα να τη διατηρήσουν με ένα νεανικό δημιουργικό πρόσωπο που εξακολουθεί να έχει τα αιώνια φυσικά χαρακτηριστικά ενός λαού, που είναι η γλώσσα, τα ήθη και τα έθιμα. Ο πατέρας σας τι δουλειά έκανε?